Η Αγία Λουκία είναι μια νησιωτική χώρα που βρίσκεται στην Καραϊβική και είναι περίπου το ίδιο μεγάλη με την Κέρκυρα, με πληθυσμό περίπου 180.000 ανθρώπους. Πήρε το όνομά της από την Αγία Λουκία, η οποία ήταν μια 19χρονη μάρτυρας από τη Σικελία που εκτελέστηκε από τον Διοκλητιανό το 304 μετά Χριστόν. Σύμφωνα με το μύθο, κάποιοι Γάλλοι ναύτες ναυάγησαν στο νησί την ημέρα εορτασμού της Αγίας Λουκίας και έδωσαν το όνομά της στο νησί. Η σημαία της Αγίας Λουκίας είναι γαλάζια και έχει 3 τρίγωνα, ένα κίτρινο, ένα λευκό και ένα μαύρο. Το γαλάζιο χρώμα συμβολίζει τον ωκεανό, το κίτρινο τρίγωνο συμβολίζει τον ήλιο, ενώ το λευκό και το μαύρο συμβολίζουν την αρμονική συνύπαρξη μεταξύ λευκών και μαύρων στο νησί. Οι παλαιότεροι γνωστοί κάτοικοι του νησιού είναι οι Αραουάκοι, οι οποίοι μετανάστευσαν στο νησί από την Νότια Αμερική, μάλλον κάποια στιγμή μεταξύ του 2ου και του 3ου αιώνα μετά Χριστόν. Μετά από 5 με 6 αιώνες, οι Καλινάχοι αποφάσισαν και αυτοί να ανέβουν στην Καραϊβική και κατέλαβαν μεταξύ άλλων και την Αγία Λουκία, την οποία κράτησαν μέχρι το 1660, καθώς από τις αρχές του 16ου αιώνα μέχρι το 1650 Ισπανοί, Άγγλοι και Γάλλοι μάλλοναν για το ποιος θα καταλάβει το νησί και τελικά συμφώνησαν να το πάρουν οι Γάλλοι. Έτσι, μία δεκαετία αργότερα, το 1660, οι Γάλλοι και οι Άγγλοι κατέφθασαν στο νησί για να διαπραγματευτούν τους Καλινάγους, οι οποίοι συμφώνησαν να δώσουν στους Γάλλους την Αγία Λουκία με αντάλλαγμα να τους αφήσουν μερικά νησιά. Οι Γάλλοι πήραν την Αγία Λουκία και τους άφησαν τα νησιά, μέχρι που μία μέρα οι Άγγλοι τους πήραν και τα νησιά. Η Αγία Λουκία δεν έμεινε όμως για πολύ καιρό υπό γαλλική κυριαρχία, καθώς μετά από 3-4 χρόνια, το 1663, την πήραν και αυτήν οι Άγγλοι. Όμως μετά από άλλα 3-4 χρόνια την ξαναπήραν οι Γάλλοι. Μετά την ξαναπήραν οι Άγγλοι, μετά την ξαναπήραν οι Γάλλοι και αυτό συνεχίστηκε για περίπου 150 χρόνια, με αποτέλεσμα να αποκτήσει το προσωνύμιο η Ωραία Ελένη της Δύσης. Εν τέλει, μετά την ήττα του Ναπολέοντα το 1814, η Αγία Λουκία ξανά έγινε αγγλική για 6η, 7η ή 8η φορά κάπου εκεί και παρέμεινε αγγλική σχεδόν μόνιμα μέχρι το 1979. Έπειτα, η Αγία Λουκία απέκτησε ειρηνικά την ανεξαρτησία της από το Ηνωμένο Βασίλειο, συνεχίζοντας όμως να αναγνωρίζει ως βασίλισσα την τότε βασίλισσα Ελισάβετ. Η πλειοψηφία των Αγιολουκιανών ήταν και είναι αφρικανικής καταγωγής, ενώ οι εθνικότητες που ακολουθούν είναι οι Βρετανοί και οι Καλινάγοι. Η επίσημη γλώσσα της Αγίας Λουκίας είναι τα αγγλικά, αλλά μιλούνται αρκετά και κάποιες διάλεκτοι, είτε γαλλικές είτε νοτιοαμερικάνικες. Επίσημη θρησκεία δεν έχει, αλλά η πλειοψηφία είναι χριστιανοί. Η Αγία Λουκία ήταν ήδη εν μια αντιπροσωπευτική δημοκρατία από το 1925, που ήταν βρετανική αποικία, χωρίς να έχει ιδιαίτερη ισχύ ο λαός, καθώς μπορούσε να εκλέξει μόλις το 1/4 της εξουσίας. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο όμως, το καθεστώς ήταν κατά κάποιον τρόπο μεταβατικό και έτσι αυξήθηκε η λαϊκή εξουσία. Το 1979, όταν εξαρτητοποιήθηκε, απέκτησε και επίσημα το πολίτευμα της βασιλευωμένης κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, το οποίο διατηρεί μέχρι και σήμερα. Ο βασιλιάς της Αγίας Λουκίας είναι ο βασιλιάς του Ηνωμένου Βασιλείου, ο οποίος εκπροσωπείται στο νησί από έναν γενικό κυβερνήτη. Η Βουλή είχε και έχει 17 έδρες. Η Αγία Λουκία ορίζεται σε 17 εκλογικές περιφέρειες και στην κάθε μία από αυτές παίρνει την έδρα όποιος βγει πρώτος. Το 1979 κατέβηκαν μόνο 2 κόμματα, το Εργατικό Κόμμα που πήρε 12 έδρες και το Ενωμένο Εργατικό Κόμμα που πήρε τις υπόλοιπες 5. Το πρώτο, Σοσιαλδημοκρατικό, το δεύτερο, Χριστιανοδημοκρατικό και Συντηρητικό. Στις επόμενες εκλογές το 1982 εμφανίστηκε το Προοδευτικό Εργατικό Κόμμα, το οποίο πήρε 1 έδρα. Αυτή ήταν η πρώτη και τελευταία φορά μέχρι το 2021 που πήρε έδρα οποιοσδήποτε εκτός των 2 κομμάτων, καθώς από το 1987 μέχρι το 2016 σε όλες τις εκλογικές διαδικασίες και οι 17 έδρες μοιράστηκαν στα 2 μεγάλα εργατικά κόμματα. Το 2021 ο δικομματισμός όμως δέχτηκε ένα πλήγμα, καθώς στις 2 εκ των 17 εδρών τις απέσπασαν ανεξάρτητοι υποψήφοι, αν και οι 2 ήταν παλιότερα στο Ηνωμένο Εργατικό Κόμμα. Σήμερα η Αγία Λουκία είναι μια ελεύθερη δημοκρατική χώρα, με μέτρη επίπεδα διαφθοράς έχοντας δείκτη διαφάνειας ίσον 55. Η διεθνής οικονομική ισχύς της είναι, όπως αναμενόταν, μία από τις πιο μικρές στον κόσμο, με συνολικό ΑΕΠ περίπου 2 δισεκατομμύρια δολάρια. Όμως το ετήσιο κατακεφάλιν εισόδημα ξεπερνάει τα 11.000 δολάρια. Ως προς τις συνθήκες διαβίωσης, μόλις το 11,7% του πληθυσμού ζει κάτω από το όριο της φτώχειας, παρόλο που έχει από τα υψηλότερα ποσοστά ανεργίας παγκοσμίως, ξεπερνώντας το 20%. Δεν έχει δικό του στρατό παρά μόνο ακτοφυλακή που υπάγεται στη βασιλική αστυνομία. Υπάρχει θανατική ποινή με απαγχωνισμό για ακραίες περιπτώσεις δολοφόνων και εθνική προδοσία. Η τελευταία φορά όμως που κάποιος καταδικάστηκε σε θάνατο και η ποινή εκτελέστηκε ήταν το 1995. Η Αγία Λουκία φημίζεται για τις μπανάνες της, τις οποίες εξάγει μαζικά, ενώ σύμφωνα με τα τελευταία δεδομένα που έχω στη διάθεσή μου είναι 10η στον κόσμο σε κατανάλωση κρέατος ανά άτομο. Αυτά για την Αγία Λουκία. Αν έχετε κάποια πλέον απορία, γράψτε στα σχόλια. Καλή συνέχεια. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.